μπορώ να καταλάβω γιατί έχουμε δώσει την ίδια ονομασία σε τόσα γλυκά. Πραγματικά, ρε φίλε, απορώ αυτοί που βγάλαν πρώτοι τα ονόματα για αυτά τα φαγητά. Τι φάση. Τέλεια και αυτό. Επόμενο. Α, ωραία. Ακούω ονόματα για αυτό το γλυκό. Σιροπιαστές αρχιδόπαλες. Δεν μπορούμε να το ονομάσουμε έτσι, ξεκόλα. Ναι, δίκιο έχει. Λουκουμά. Λουκουμά. Οκ, μου αρέσει. Λουκουμάς, λουκουμάδες. Ισχύει. Ναι, ωραίο. Τέλεια, το καταχωρούμε. Επόμενο. Ντόνατ δεν είναι αυτό. Ναι, ναι. Ας το πούμε κι εμείς ντόνατ. Τότε γιατί είμαστε εμείς εδώ, δεν πρέπει να βρούμε και γι' αυτό ένα ελληνικό όνομα. Λουκουμά. Ρε Γιάννη, λουκουμά είπαμε και το προηγούμενο γλυκό, δεν θα πούμε και αυτό. Λουκουμά! Ρε Γιάννη, Ναι, συμφωνώ κι εγώ να σου πω την αλήθεια. Ας το πούμε λουκουμά, γιατί κι αυτό τηγανιτή ζύμη είναι, απλά σε άλλο σχήμα. τώρα όντως. Ναι, ναι. Οκ, λουκουμάς και αυτό. Επόμενο. Α, ωραία, τα ισπανικά. Λουκουμά! Γιάννη, ηρέμησε σε παρακαλώ, δεν γίνεται όλα να τα ονομάζουμε. Μπράβο! Μπράβο Γιάννη, ιδέα! Τι έμπνευση είναι αυτή σήμερα. Μου κάνετε πλάκα. Απίστευτο, ξεκάθαρα. Λουκουμάς και αυτό. Επόμενο. Λουκουμά! Φτάνει ρε μαλάκα, ρε αλήθεια μου έχει σπάσει τα νεύρα, θέλω να σου το πετάξω στο κεφάλι ρε μαλάκα, μα την Παναγία. Δεν είναι δυνατόν κι αυτό να το πούμε λουκουμά. Δεν είναι καν ζύμη, είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Δεν ξανακούω τη λέξη λουκουμά. Θέλω να σκεφτείτε κάτι διαφορετικό σε όνομα, κάτι άλλο, κάτι καινούριο. Λουκού... Μη. Τέλειο, τέλειο! Συμφωνώ!